Η Ελλάδα τώρα προκαλεί το υβριστικό μήνυμα του βουλευτή Νίκου Νικολόπουλου στον Πρωθυπουργό του Λουξεμβούργου, που έχει δηλώσει ανοιχτά ότι είναι ομοφιλόφιλος. Το μήνυμα εστάλει μέσω Twitter με άκρως προσβλητικές φράσεις, οι οποίες προκάλεσαν την αντίδραση του Λουξεμβούργιου Πρωθυπουργού, αλλά και δεκάδων χρηστών του διαδικτύου. Ο Νίκος Νικολόπουλος εξαπέλυσε ομοφοβική επίθεση κατά του Πρωθυπουργού του Λουξεμβούργου για την πρόταση γάμου που δέχθηκε ο Ξαβιέ Μπετέλ από τον σύντροφό του Ντεστενέ Γκοτιέ. Από την Ευρώπη των Εθνών Κρατών στην Ευρώπη των Πουσών. Ο Πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου αραβωνιάστηκε με τον αγαπημένο του. Οι προσβλητικές αυτές φράσεις για Πρωθυπουργό άλλου Ευρωπαϊκού κράτους προκάλεσαν θύελλα αντιδράσεων στο Twitter και δεκάδες επικριτικά σχόλια κατά του κυρίου Νικολόπουλου. Η ανάρτηση του Έλληνα βουλευτή μέσω tweet έγινε γνωστή και στον Πρωθυπουργό του Λουξεμβούργου, ο οποίος απάντησε στον κύριο Νικολόπουλο. Γεια, άκουσα πως θέλεις να μου πεις κάτι, αλλά δεν μιλάω ελληνικά. Συγγνώμη. Τα επικριτικά tweets αλλά και τα εκατοντάδες σχόλια χρηστών του διαδικτύου που κατηγορούσαν τον κύριο Νικολόπουλο για ρατσιστικό παραλήρημα τον οδήγησαν να γράψει νέο tweet, υποτίθεται για να ανασκευάσει, στο οποίο όμως συνέχισε την επίθεσή του στον Πρωθυπουργό του Λουξεμβούργου. Μετά τις χυδαίες επιθέσεις και τον οχετό Ήβρεων, απαντώ. Από την Ευρώπη των Εθνών στην Ευρώπη των Κίνεδων, δηλαδή αυτών που κινούν την εδώ. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, ο κύριος Νικολόπουλος έκανε και άλλη δήλωση, κατηγορώντας και τον Αντώνη Σαμαρά, ότι με το αντιρατσιστικό νομοσχέδιο ιδρύει νέου τύπου άνθρωπο και προσθέτοντας ότι ο ίδιος δεν πρόκειται να προσχωρήσει στη λογική της γκέι ατζέντας που κάποιοι θέλουν να επιβάλλουν. Αργά το απόγευμα, ο Πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου έγραψε νέο tweet, χαρακτηρίζοντας τον κύριο Νικολόπουλο απομονωμένο πολιτικό που τα σχόλιά του δεν επηρεάζουν τις σχέσεις των δύο χωρών. Οι σχέσεις μεταξύ Ελλάδας και Λουξεμβούργου και με τον Έλληνα Πρωθυπουργό είναι τέλειες και δεν θα επηρεαστούν από τα σχόλια ενός απομονωμένου πολιτικού. Καλησπέρα. Τώρα, αίσθηση αλλά και πολλές αντιδράσεις προκάλεσε η ανάρτηση του Νίκου Νικολόπουλου στο Twitter με αφορμή την είδηση της πρότασης γάμου που δέχθηκε ο Πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου από τον σύντροφό του. Ο Λουξεμβούργιος Πρωθυπουργός μίλησε αποκλειστικά στο Sky και πάμε να δούμε τι απάντησε στον Έλληνα βουλευτή. Διπλωματικό επεισόδιο παραλίγο να προκληθεί ανάμεσα στην Ελλάδα και το Λουξεμβούργο, και αυτό με αφορμή την ψήφιση του αντιρατσιστικού νομοσχεδίου. Όλα ξεκίνησαν όταν ο ανεξάρτητος βουλευτής και πρόεδρος του Χριστιανοδημοκρατικού Κόμματος Νίκος Νικολόπουλος, προκειμένου να εκφράσει την αντίθεσή του στο αντιρατσιστικό, έκανε αυτό το άκρος προσβλητικό tweet για τον σεξουαλικό προσανατολισμό του Πρωθυπουργού του Λουξεμβούργου, Ξαβιέ Μπετέλ. Από την Ευρώπη των Εθνών Κρατών στην Ευρώπη των Πουσών. Ο Πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου αραβωνιάστηκε με τον αγαπημένο του. Ο κύριος Μπετέλ δεν άφησε το tweet ασχολίαστο, απαντώντας με ειρωνικό τρόπο και πάλι μέσω Twitter. Καλησπέρα, άκουσα ότι κάτι θέλετε να μου πείτε, αλλά δεν μιλώ ελληνικά. Συγγνώμη. Στη συνέχεια, ο κύριος Νικολόπουλος ανασκεύασε σε ένα βαθμό, αλλάζοντας την προσβλητική έκφραση του πρώτου tweet με τη λέξη «κίνεδη». Για το θέμα αυτό τοποθετήθηκε στο Sky ο συνεργάτης του κυρίου Νικολόπουλου. Είναι προφανές ότι στην Ευρώπη αλλά και στο εσωτερικό της χώρας κάποιοι προσπαθούν διέως και ποικίλο τρόπος, νομοθετικά και διδακτικά, να φυτέψουν σε συλλογικό μας υποσυνείδητο την ασυνοκητία ως φυσιολογική. Εμείς αυτό δεν το αποδεχόμεθα. Να σας ρωτήσω κάτι, εσείς θα είσαστε ευτυχείς αν αύριο είχατε ένα γιο και σας ανακοίνωνε ότι είναι ομοφυλόφιλος? Εγώ δεν θα ήμουν ευτυχής. Ο Sky αναζήτησε τον Πρωθυπουργό του Λουξεμβούργου για να τον ρωτήσει αν έχουν επηρεαστεί οι σχέσεις των δύο χωρών. Οι σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών μας και με τον φίλο μου τον Αντώνη Σαμαρά είναι τέλειες και δεν θα επηρεαστούν από τα σχόλια ενός απομονωμένου εξτρεμιστή. Ο Νίκος Νικολόπουλος, σε ένα από τα πολλά του tweet για το θέμα, υποστήριξε πως η Χριστιανική Εκκλησία δεν ευλογεί γάμους ομοφυλόφιλων. Απόφαση του Πρωθυπουργού του Λουξεμβούργου Χαβιέ Μπετέλ να παντρευτεί τον σύντροφό του προκάλεσε την αντίδραση του βουλευτή Νίκου Νικολόπουλου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ενώ άμεση ήταν η απάντηση του Πρωθυπουργού στον Έλληνα πολιτικό. Αίσθηση αλλά και πολλά σχόλια προκάλεσε η ανάρτηση του Νίκου Νικολόπουλου στο Twitter με αφορμή την είδηση της πρότασης γάμου που δέχθηκε ο Πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου Χαβιέ Μπετέλ από τον αγαπημένο του Ντεστενέ Γκοτιέ. Ένα tweet που έφτασε ως τα αυτιά του Λουξεμβούργιου Πρωθυπουργού, ο οποίος και απάντησε στον Έλληνα βουλευτή. Από την Ευρώπη των Εθνών Κρατών στην Ευρώπη των. Ο Πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου αραβωνιάστηκε με τον αγαπημένο του, έγραψε στο Twitter πριν μερικές ώρες ο Νίκος Νικολόπουλος. Το tweet, όπως φαίνεται, έφτασε ως τον Χαβιέ Μπετέλ, ο οποίος μάλιστα απάντησε στον Έλληνα βουλευτή. «Γεια, άκουσα ότι θέλεις κάτι να μου πεις, αλλά δεν μιλάω ελληνικά. Συγγνώμη», έγραψε χαρακτηριστικά στον κύριο Νικολόπουλο.
Πάντως, σύμφωνα με το βιογραφικό του, ο Πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου έχει κάνει μεταπτυχιακές σπουδές στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στο Ναυτικό και Εκκλησιαστικό Δίκαιο. Με ανακοίνωσή του, ο ανεξάρτητος βουλευτής Νίκος Νικολόπουλος σημείωσε: «Δεν δέχομαι το διαστροφικό να προβάλλεται ως εφάμιλο με το φυσιολογικό. Δεν μπορεί να απαιτούν την αξίωση της ηθικής αποδοχής. Δεν μπορεί αυτές οι συμπεριφορές να είναι τα πρότυπα των παιδιών μας». Πριν από μερικές ημέρες, ο Πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου αποκάλυψε πως ο αγαπημένος του του έκανε πρόταση γάμου και εκείνος δέχθηκε με μεγάλη χαρά να τον παντρευτεί. Ο Χαβιέ Μπετέλ είναι 41 ετών, νομικός και πρώην δήμαρχος του Λουξεμβούργου, ενώ από τον Δεκέμβριο του 2013 ανέλαβε την πρωθυπουργία της χώρας. Ο ίδιος έχει παραδεχθεί από το 2008 δημοσίως ότι είναι ομοφιλόφιλος και μιλά ανοιχτά για τη σχέση του με τον Ντεστενέ Γκοτιέ. Οι δυο τους εμφανίζονται συχνά μαζί σε ανεπίσημες και επίσημες εκδηλώσεις, ενώ όπως αποκάλυψε ο ίδιος ο πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου, σύντομα θα ενωθούν και με τα δεσμά του γάμου. Την 1η-1η του 2015 θα τεθεί σε εφαρμογή στο Λουξεμβούργο ο νόμος που θα επιτρέπει τον γάμο στους ομοφιλοφίλους, ένας νόμος που έχει ψηφιστεί από τον περασμένο Ιούνιο. Με νέες ρατσιστικές ακρότητες συνέχισε και σήμερα να προκαλεί ο βουλευτής Νίκος Νικολόπουλος μετά τη θύελλα για το υβριστικό του μήνυμα κατά του Πρωθυπουργού του Λουξεμβούργου, ο οποίος έχει δηλώσει ανοιχτά ότι είναι ομοφιλόφιλος. Ο βουλευτής επανήλθε με αφορμή tweet του Υφυπουργού Εξωτερικών Κούρκουλα, ο οποίος τον χαρακτήρισε ψεκασμένο. Μάλιστα, έφτασε στο σημείο να παραλληλήσει τους ομοφιλόφιλους με τους κτηνοβάτες και τους παιδόφιλους, κάνοντας λόγο για διαστροφή. Στην ομοφοβική επίθεση του Νίκου Νικολόπουλου κατά του Πρωθυπουργού του Λουξεμβούργου, σήμερα πήρε θέση και η ελληνική κυβέρνηση με tweet που έγραψε ο Υφυπουργός Εξωτερικών Δημήτρης Κούρκουλας, αποκαλώντας τον κύριο Νικολόπουλο ψεκασμένο. Αγαπητέ Πρωθυπουργέ, ευχαριστούμε για τη βοήθεια να αποκαλύψουμε το βρώμικο πρόσωπο κάποιων από τους πολιτικούς μας. Είναι ψεκασμένοι. Στον κύριο Κούρκουλα απάντησε με νέο tweet ο Νίκος Νικολόπουλος, καλώντας τον να πάρει θέση στο γάμο των ομοφιλοφίλων. Περιμένω στη Βουλή να πείτε στους Ορθόδοξους Χριστιανούς που πιστεύουν ότι υπάρχει μόνο ένας γάμος άνδρα-γυναίκα, γιατί είμαστε ψεκασμένοι. Ο Ξαβιέ Μπέτελ σε χθεσινή ανάρτησή του είχε χαρακτηρίσει τον κύριο Νικολόπουλο απομονωμένο πολιτικό και είχε δηλώσει ότι το ομοφοβικό του σχόλιο δεν πρόκειται να επηρεάσει τις σχέσεις των δύο χωρών. Όμως σήμερα ο ανεξάρτητος βουλευτής επανήλθε, στέλνοντας επιστολή στον κύριο Μπέτελ, τον οποίο καλεί να έρθει στην Ελλάδα και να πάρει μέρος σε δημόσιο διάλογο για το θέμα. Μάλιστα, σε συνέντευξή του, ο κύριος Νικολόπουλος χαρακτηρίζει το γάμο των ομοφιλοφίλων διαστροφή και τον εξισώνει με την κτηνοβασία και την παιδοφιλία. Και με νέο tweet κατηγορεί και πάλι τον Πρωθυπουργό του Λουξεμβούργου, χωρίς να τον κατονομάσει, για θρασίτητα. Είναι δυνατόν να έχει τόση αναμπίθμενη και γελία θρασίτητα? Εμείς πιστεύουμε στο πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Υπάρχει κανείς που να ντρέπεται? Την ομοφοβική επίθεση του κυρίου Νικολόπουλου καταδίκασαν βουλευτές από όλα τα κόμματα στο πρωινό Μέγκα, καθώς και ο επικεφαλής της αντιπολίτευσης στο Δήμο της Αθήνας, Γαβρίλης Σακελαρίδης. Ομοφοβικές απόψεις, λέω, δεν έχουν καμία θέση στο κόμμα μας, δεν διατυπώνονται σε καμία περίπτωση από ανθρώπους που είναι στο κόμμα μας και είναι σαφές και φανερό ότι ο κύριος Νικολόπουλος έκοψε κάθε δεσμό, κάθε σχέση εδώ και πολύ καιρό. Άκουγα και τον κύριο. Και τον εκπρόσωπο του κυρίου Νικολόπουλου χτες, ας πούμε, σε σχέση με το συγκεκριμένο tweet, που λέει ότι αυτό πιστεύει ο κόσμος στην Ελλάδα. Δεν το πιστεύει αυτό το πράγμα ο κόσμος. Και μην το λέμε, μην το αναπαράγουμε. Σε ανακοίνωσή του, η ομάδα των ανεξάρτητων δημοκρατικών βουλευτών, στην οποία μετέχει ο κύριος Νικολόπουλος στη Βουλή, του ζητάει να παραιτηθεί, γιατί όπως αναφέρεται δεν έχει πια καμία θέση μαζί τους. Θύελλα αντιδράσεων εξακολουθεί να προκαλεί η επίθεση που εξαπέλυσε ο Νίκος Νικολόπουλος κατά του Λουξεμβούργιου Πρωθυπουργού με αιχμή το σεξουαλικό του προσανατολισμό. Με τον βουλευτή, μάλιστα, να επιμένει και σήμερα. Αντιδράσεις προκλήθηκαν και στις τάξεις της κοινοβουλευτικής ομάδας των ανεξάρτητων δημοκρατικών βουλευτών, οι οποίοι ζητούν την παραίτηση τώρα του κυρίου Νικολόπουλου. Εντάξει. Στην παραίτηση οθούν από την κοινοβουλευτική τους ομάδα οι ανεξάρτητοι δημοκρατικοί βουλευτές, τον βουλευτή Αχαΐας Νίκο Νικολόπουλο. Αφορμή το προκλητικό tweet που ανέβασε ο κύριος Νικολόπουλος για τον σεξουαλικό προσανατολισμό του Πρωθυπουργού του Λουξεμβούργου Ξαβιέ Μπετέλ. Τη στάση του Νίκου Νικολόπουλου καυτηρίασε μέσω Twitter ο Υφυπουργός Εξωτερικών Δημήτρης Κούρκουλας σε σχόλιο που ανέβασε στο λογαριασμό του Πρωθυπουργού του Λουξεμβούργου. Κύριε Πρωθυπουργέ, σας ευχαριστούμε που βοηθάτε να ξεσκεπάσουμε το βρώμικο πρόσωπο μερικών πολιτικών μας. Είναι ψεκασμένοι. Ο ίδιος ο κύριος Μπετέλ ξεκαθάρισε μέσω του Skype πως δεν θα προκληθεί διπλωματικό επεισόδιο, αν και χρησιμοποίησε βαριές εκφράσεις για τον κύριο Νικολόπουλο.
Οι σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών μας και με το φίλο μου τον Αντώνη Σαμαρά είναι τέλειες και δεν θα επηρεαστούν από τα σχόλια ενός απομονωμένου εξτρεμιστή. Το σχόλιο Νικολόπουλου καυτηρίασε στο Sky και ο Υπουργός Υγείας. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να μιλήσω για τα πρόσωπα, αλλά μπορώ να μιλήσω για τη δήλωση. Η δήλωση ήταν απαράδεκτη και δεν καταλαβαίνω δηλαδή πραγματικά πώς είναι δυνατόν να γίνονται και να υπάρχουν τέτοιου είδους δηλώσεις. Ο Νικολόπουλος δεν είναι μόνος του. Αλλά... Είναι ένας λαϊκιστής δεξιάς καταγωγής, υπάρχουν και λαϊκιστές αριστερής καταγωγής. Οι πολιτικοί αυτοί λοιπόν σου λένε, ενστερνίζομαι όλους τους φόβους. Όλες τις βλακίες που πιστεύεις, όλη σου την ημιμάθεια, όλα σου τα συμπλέγματα, τα καθαγιάζω όλα αυτά και στα σερβίρω ως προτερήματα, με αυτά να πορεύεσαι, γιατί αυτά είναι η εθνική σου ταυτότητα. Εκπρόσωποι ομοφιλοφιλικών οργανώσεων κρούν τον κόδωνα του κινδύνου. Τα μικρά παιδάκια στο σχολείο κοροϊδεύουν ένα παιδάκι το οποίο φοράει γυαλιά, έχει δόντια πεταχτά, αυτιά, δεν ξέρω τι, είναι χοντρό, η μαμά του είναι μαύρη. Πρέπει να μάθουμε να ζούμε με τον εαυτό μας και με τους διαφορετικούς, με τους ανθρώπους. Όλοι είμαστε διαφορετικοί. Αυτό, εάν δεν γίνει κομμάτι της εκπαίδευσης, όχι μόνο η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, θα μένουμε σε διάφορα ταμπού. Θα πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας, θα λέμε ότι από την αρχή του 2014 μετράμε, για παράδειγμα, γύρω στα 10 περιστατικά ομοφοβικής και τρανσφοβικής βίας. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι είναι μία σταγόνα στον ωκεανό από αυτά που πραγματικά λαμβάνουν χώρα στην Ελλάδα και όχι μόνο. Πόλεμος έχει ξεσπάσει στο Twitter με αφορμή τα σχόλια του ανεξάρτητου βουλευτή Νίκου Νικολόπουλου για το γάμο του Πρωθυπουργού του Λουξεμβούργου με τον σύντροφό του. Οι σχέσεις Ελλάδος-Λουξεμβούργου δεν πρόκειται να επηρεαστούν από αυτά τα χλεβαστικά σχόλια, διαβεβαιώνει ο Λουξεμβούργιος Πρωθυπουργός. Την ίδια στιγμή, πάντως, ο βουλευτής Αχαΐας ρίχνει λάδι στη φωτιά με νέες διαδικτυακές αναρτήσεις. Διπλωματικό επεισόδιο μεταξύ Ελλάδας και Λουξεμβούργου λίγο έλειψε να προκαλέσει η χθεσινή ανάρτηση του ανεξάρτητου βουλευτή Αχαΐας Νίκου Νικολόπουλου στο Twitter με χλεβαστικά σχόλια για τον επικείμενο γάμο του Λουξεμβούργιου Πρωθυπουργού Χαβιέ Μπετέλ με τον σύντροφό του αρχιτέκτονα Ντεστενέ Γκοτιέ. Ο Πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου επανήλθε σήμερα με νέα ανάρτησή του, θέλοντας να δείξει ότι δεν υπάρχει πρόβλημα στις σχέσεις Ελλάδος-Λουξεμβούργου, χαρακτήρισε τον Νίκο Νικολόπουλο απομονωμένο και επεσήμανε ότι ο Αντώνης Σαμαράς παραμένει φίλος του. Οι σχέσεις μεταξύ της Ελλάδας και του Λουξεμβούργου και η σχέση μου με τον Έλληνα Πρωθυπουργό είναι τέλειες και δεν θα επηρεαστούν από τα σχόλια ενός απομονωμένου πολιτικού. Με επιστολή του προς το Λουξεμβούργιο Πρωθυπουργό, ο κ. Νικολόπουλος του θέτει σειρά ερωτημάτων, τον καλεί σε δημόσιο διάλογο και τον προσκαλεί στην Αθήνα σε ημερίδα της Χριστιανοδημοκρατικής Νεολαίας για τα συγκεκριμένα ζητήματα. Ο Υφυπουργός Εξωτερικών Δημήτρης Κούρκουλας με tweet σε αγγλικά και γαλλικά αποκάλεσε τον Νίκο Νικολόπουλο ψεκασμένο. Αγαπητέ Πρωθυπουργέ, ευχαριστούμε που μας βοηθήσατε να αποκαλύψουμε κάποια από τα βρώμικα πρόσωπα των πολιτικών μας. Είναι ψεκασμένοι. Ο ανεξάρτητος βουλευτής κατέθεσε ερώτηση προς τον Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά και τον Υπουργό Εξωτερικών Ευάγγελο Βενιζέλο για το αν ενστερνίζονται τις απόψεις του κύριου Κούρκουλα. Απαντώ στον κύριο Κούρκουλα μέσω του Twitter, γιατί έτσι έκανε δήλωση εκείνος ως εκπρόσωπος της ελληνικής κυβερνήσεως, μίλησε ο κύριος Κούρκουλας. Ωστόσο, ο κύριος Νικολόπουλος στις 2 τα ξημερώματα της Παρασκευής απάντησε εκ νέου στο Λουξεμβούργιο Πρωθυπουργό. Μάλιστα, ο ανεξάρτητος βουλευτής επανήλθε με νέο tweet στο οποίο έγραφε: είναι δυνατόν να έχει τόση απίθυμενη και γελία θρασίτητα? Εμείς πιστεύουμε στο πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Υπάρχει κανείς που να ντρέπεται? Η συγκεκριμένη ανάρτηση προκάλεσε για ακόμα μια φορά σάλο ανάμεσα στους χρήστες του Twitter που άρχισαν να βομβαρδίζουν τον κύριο Νικολόπουλο με τα σχόλιά τους, ζητώντας του εξηγήσεις για τους χαρακτηρισμούς αυτούς. Ενώ άλλοι υπερασπίστηκαν τον Έλληνα βουλευτή για τις απόψεις του, καθώς και για το γεγονός ότι δεν διστάζει να τις εκφράσει δημοσίως. Αίσθηση έχει προκαλέσει και η στάση των ανεξάρτητων δημοκρατικών βουλευτών, οι οποίοι καλούν τον κύριο Νικολόπουλο να ανακαλέσει αλλά και να υποβάλει την παραίτησή του στην κοινοβουλευτική του ομάδα, στην οποία θεωρούν ότι πλέον δεν έχει καμία θέση.